Η φαντική τέχνη είναι η αρχαιότερη λαϊκή τέχνη και είναι άρρηκτα δεμένη με τη ζωή του ανθρώπου. Αποτελεί το μεγαλύτερο και σημαντικότερο κεφάλαιο της λαϊκής τέχνης. Είναι δύσκολο να εξακριβωθεί πότε την επινόησαν οι άνθρωποι, γιατί χάνεται στα βάθη των αιώνων. Ο αργαλιός αποτελούσε για κάθε σπιτικό απαραίτητο μέρος της οικοσκευής και η πορεία αυτής της τέχνης ήταν σταθερή στο πέρασμα των αιώνων. Τι κάνεις, καλά είσαι? Δόξα τω Θεώ. Κοίταξε, Μαρίκα, κοίταξε τι ωραία που έχει τη λήξη αυτή.